Hello guys, TechViron εδώ. Σήμερα παίζουμε στο αυτόν εδώ πέρα το server. Ονομάζεται OCDC. Η IP θα είναι πάντα στο description για όποιους δεν θέλουν να την τσεκάρουν. Ο server έχει MVP για 7 μέρες. Τζαμπέ για τους new players, για τους καινούριους players. Plays yellow wool here. Αυτό ναι, τι. Στο κανάλι θα έχει πάρα πολλά games ακόμα. CSGO, Call of Duty Advanced Warfare, ό,τι game θέλετε γενικώς. Πείτε μου να το κάνω σειρά. Έργε Rome Total War παίζω, ξέρω εγώ. Ψοφά, ψοφισές. Έλα εδώ μωρή αδερφή, που νομίζω ότι δεν σε είδα κιόλας. Ψόφα και συμπαϊβύρωνας. Αυτό το επικό double kill με μπόρωσε. Χάλια ήτανε το πιο fail double kill που έχω πάρει. Τώρα θα πάω να σου πάρω ένα triple. Σπαμάρω blocks και προχωράω ρε. Πάμε, triple. Αν έτσι, triple kill. Με ξέχασαν. Φίλα το gold by Βίρονας. Πάλι εγώ τους ξέχασα. Άνοιξε ρε μαλακά. Θέλω και εγώ να συμμετέχω στο PvP. Έλα είναι noob, γιατί όχι τάκια είναι όλοι. Πάμε ρε φίλε. Θα τους γαμίσω, δεν κάνω πίσω. Έλα ρε φίλε, γιατί πού βρήκε enchanted iron sword αυτός ο μαλάκας και με ρίξε και hit. Triple kill. Πόσο fail. Τέλος πάντων, πάμε από εδώ, έλα. Έλα, σπάσα εσύ φίλε μου. Μαλάκα, fuck, βάλε blocks πάνω, ηλίθιε. Βάλε blocks τώρα, βάλε blocks φίλε μου. Αδερφέ, οράτη, μοναδική μου. Μοναδικό ζωντόβαλο στον κόσμο. Νομίζω εδώ πέρα είναι player. Αν είναι δικός μας είναι όμως. Λοιπόν, προσπαθήσω να κάνω κάτι πάρα πολύ επικό, το οποίο δεν θα πετύχει για κανένα λόγο. Το ήξερα ότι δεν θα πετύχει για κανένα λόγο. Το ήξερα ρε φίλε ότι δεν θα πετύχει. Παρ' όλα αυτά εγώ το έκανα, επειδή το παιχνίδι ρίχνει frames. Θα κάνω ένα mini vlog, θα ρίχνω τη φάτσα μου, ξέρω εγώ έτσι. Και απλά θα σας δείξω το άλλο PC μου. Θα βάλω ένα γαργαλημένο. Ο 3 HP, μισό γαμμένο HP. Motherfucking asshole. Δες εδώ τι θα σας κάνω. Δες εδώ. Τσούζει το καρπούζι φίλε. Πας εσύ μωρή, τσούτσι από εκεί κάτω. Εδώ ρε φίλα. Where are you going? Λούκα ρε. Πας ρε. Άντε γεια. Γεια σου. Τι κάνεις? Γεια σου. Μπορείτε να με άσε να πάω μπροστά επειδή σαν δύσκολο να σπάσω το blocks. Ξέρω εγώ τον σφάζουν από πίσω. Enchanted Dinosaur, πώς σκάτα το κάνει και Enchanted κιόλας ο μαλάκας. I'm in love with the coco. Έλα εδώ μωρή αδερφή. Yo αδερφή. Αδερφίκ. Γεια σακλά. I got an if. Σακλά. Όχι ρε φίλε. Σκολοχαγεράδες.
Τι τους είπα τώρα, τους φόρσα. Φίλε, πάλι εγώ τους φόρσα. Όλους κάνει, ρίχνει άλλους μαλάκας το... Με ξύσε. Ωραία φίλε, αυτό το βίντεο θα ανέβει σίγουρα. Triple kill, double kill, στα πάντα. Και το γουλ, και το... Όχι ρε φίλε, για πόσο λίγο ρε φίλε δεν πήρα το γαμμένο το γουλ τους. Όχι ρε φίλε. Ωραία φίλε, θα ήμουν full diamond enchanted. Άμα δεν τι OP items έχει μέσα στο γουλ. Και γιατί ήθελα να πάω. Δείτε εδώ. Βλέπετε το άρμορο αυτό. Έτσι εδώ πέρα θα είμαστε. Πύλες. Όχι ρε φίλε, πάλι. Ήμουν πάρα πολύ κοντά ρε φίλε στο να νικήσουμε. Ήμουν πάρα πολύ κοντά. Έχουμε πάρει και τα δύο ghouls. Αλλά ρε φίλε, θέλω να νικήσουμε και να βοηθήσω όμως και εγώ το team μου. Το γαργαλημένο team μου να το βοηθήσω κι εγώ. Όχι! Thanks. Ούτε να μανικέ. Ωραία φίλε. Γιατί ρε φίλε, θέλω να βοηθήσω κι εγώ πάρα πολύ το team μου. Θέλω να το βοηθήσω. Τουλάχιστον να πάρω το ghoul. Κάμω το. Γάμισε. Άντε για μπόμια. Είσαι μια χαζή μπόμια. Και η μάνα σου είναι OP. Γουλ. Yes ρε φίλε. Είδε εδώ παιδιά ο πύλες. Ματζέντα γουλ. Θα το πάρουμε εννοείται όλο. Ματζέντα γουλ. Εντάξει, Infinity 1, εντάξει, αυτό δεν είναι τίποτα. Infinity 1 Power 1. Και εδώ παιδιά. Ας κάνει αυτά και θα γεμίσουμε Golden Apples. Απλά θα γίνουμε λίγο OP. Λίγο. Τι θα μας κλάσουμε μαλάκι αυτή η άστη blue. Άμα είχα και άλλα parts iron τώρα. Βασικά πάρε ένα stack gapples. Εδώ ένα stack gapples. Σιγά μην τρώω φαΐ από εδώ και πέρα, gapples θα τρώω. Μη σου άστε. Εγώ θέλω να το κάνω place. Ξέρω εγώ πάω με την άλλη. Σιγά μην πεθάνω εγώ τώρα. Άντε για γερμάμα. Όχι, πέθανα. Έλα ρε φίλε, δες τι είχα. Ένα stack golden apples. Έλα ρε φίλε. Βασικά έχουμε και το yellow ghoul, οπότε. So. Πας μωρέ αδερφή. Λάδω ψόφα. Όχι, μας πήραν το lime. Δεν πειράζει guys. Γι' αυτό είναι ευκαιρίες να δίνει τους ανθρώπους. Εμείς ήμασταν red. Yes! GG! Όλα ρε φίλε. Μπήκαμε στο monument, πήραμε diamond chest plate, diamond boots, πήραμε το wool, τα πάντα. Τα πάντα όλα. Και ένα επικό triple kill, ένα άλλο επικό double kill, ένα άλλο double kill και ένα άλλο quadra, νομίζω. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων ήταν επικό το βίντεο. Αυτά για αυτό το βίντεο. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.